φλέγεται στην κυριολεξία όλο το ανατολικό μέτωπο του πολέμου στην Ουκρανία, καθώς τα στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα πριν από λίγα λεπτά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μέσω της καθημερινής έκθεσης που συντάσσει, είναι πραγματικά απίστευτα και καταδεικνύουν τις σφοδρότατες μάχες που διεξάγονται ανάμεσα στις Ουκρανικές και τις Ρωσικές δυνάμεις, με τις δεύτερες να καταφέρουν να επιβληθούν σε τουλάχιστον 3 από τα μέτωπα, καταλαμβάνοντας συνεχώς όλο και καλύτερες θέσεις, όπως τουλάχιστον αναφέρει η ρωσική πλευρά, αλλά και επιβεβαιώνει εμέσως η Ουκρανική, μιλώντας για εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες, για μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση που βιώνουν οι στρατιωτικές δυνάμεις σε όλο το ανατολικό μέτωπο. Έτσι λοιπόν, οι Ρώσοι προχώρησαν και στην κατεύθυνση του Κουπιάνσκ και στην κατεύθυνση του Ντόνετσκ, ενώ όπως έχουμε πει, πλέον αναφέρουν ξεχωριστά ό,τι συμβαίνει στην ευρύτερη περιοχή της Αυντίβκα, όπου και εκεί προχώρησαν, πιέζοντας ασφιχτικά τους Ουκρανούς στα βόρεια και δυτικά, σε μια προσπάθεια που κάνουν για να καταλάβουν όλους τους οικισμούς που βρίσκονται στην περιοχή. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να επισημανθεί ότι δεν επιβεβαίωσαν επίσημα τις πρόσφατες πληροφορίες που υπήρξαν για κατάληψη του οικισμού Ορλόβκα και των Ενκόε, παρόλο που οι ουκρανικές απώλειες που ακούστηκαν στη σημερινή πρωινή ενημέρωση ήταν πραγματικά τρομακτικές. 525 άνδρες των Ουκρανικών όπλων δυνάμεων, 6 άρματα μάχης, 4 οχήματα μάχης πεζικού, συμπεριλαμβανομένου ενός Bradley, 2 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, 2 οχήματα, 3 οβιδοβόλα D30 και ένα σημείο εφοδιασμού πυρομαχικών πεδίου καταστράφηκαν. Ενώ εντυπωσιακός ήταν και ο αριθμός των εξόδων των ρωσικών αεροσκαφών που επιβεβαιώνουν τη ρωσική υπεροπλία στον αέρα, και ας ανακοινώνει η Ουκρανική πλευρά ότι κατέρριψε αρκετά αεροσκάφη Σουχόι 34. Άλλωστε πόλεμος είναι και απώλειες θα υπάρξουν και από τις δύο πλευρές. Βορβαλιστικά αεροσκάφη των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων πραγματοποίησαν περίπου 50 χτυπήματα στις περιοχές Οχερετίνο και Νευγκοροσκόη. Οι Ουκρανοί τώρα από την πλευρά τους χτυπάνε με ό,τι έχουν. Σύμφωνα πάλι με τη ρωσική πρωινή ενημέρωση, η αεράμινά τους κατέριψε 6 πυράβλους HIMARS και 2 κατευθυνόμενες εναέριες βόμβες GPU-39. Ενώ στην έκθεση που αναρτήθηκε πριν από λίγα λεπτά, αναφέρεται ότι τα ρωσικά συστήματα αεράμινας κατέριψαν 7 πυράβλους HIMARS και 5 πυράβλους Cruise Storm Shadow. Αυτούς που αποκάλυψε ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς ότι χειρίζονται Γάλλοι και Βρετανοί. Ένα μυστικό φυσικά που δεν ήταν τόσο μυστικό, καθώς η Δύση, δυνάμεις του ΝΑΤΟ, βρίσκονται και παρέχουν υποστήριξη στην Ουκρανία από το 2014. Αυτό όμως, όπως φαίνεται, δεν επηρεάζει την τρέχουσα κατάσταση στα μέτωπα της Ουκρανίας, με το Κίεβο να βλέπει πως βρίσκεται σε πολύ δεινή θέση και με πληροφορίες να κυκλοφορούν και για αλλαγή από τον αρχηγό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων Σίρσκι, των ανώτατων αξιωματικών που βρίσκονται στο ανατολικό μέτωπο, αλλά και για μια πιθανή συνθηκολόγηση με τη Ρωσία. Μέχρι τότε όμως οι φλόγες θα καίνε την Ανατολική Ουκρανία.